οι καταθέσεις σας. Εγώ δεν είμαι εισαγγελέας. Εγώ ρωτάω. Κάνετε όμως ερωτήσεις είμαι μέλος εξεταστικής. που δεν ερμηνεύουν κανονικά κυρία την Πρόεδρε, εκτροφή των αγελάδων. να μας βοηθήσετε. Τώρα, κυρία Λιακούλη, ρωτήστε. Κύριε Μαγειρία, πόσες επιδοτήσεις συνολικά πήρατε εσείς και τα 2 εκατομμύρια ευρώ τα οποία ελέγχονται ως επιδοτήσεις που σύνολο στην οικογένειά σας έχετε πάρει, σας προλαβαίνω, είναι ποιον ετών και σε τι αντιστοιχούν. Μπορείτε να μας πείτε με αριθμούς σε τι αντιστοιχεί η επιδότηση αυτή συνολικά. Αφού μου πήρατε τα χαρτιά από μπροστά μας και δείτε τη φωτοτυπία, αν μου φέρετε ένα χαρτί, ας το ερμηνεύσω. Γιατί μου το έχετε πάρει, δεν μπορώ να τα θυμάμαι. Δεν θυμάστε. Πώς θα θυμάμαι απ' έξω 6 χρόνια δεν λογιστικά θυμάστε. πόσες δράσεις έχω πάρει, τι είμαι κομπιούτερ, είμαι Με το ποσό των 2 εκατομμυρίων. Ωραία, Των 2 θα έχετε εκατομμυρίων δεν ευρώ. αφορά εμένα και όλη την οικογένειά μου τα 2 εκατομμύρια. Κύριε Μαγειρία, στα mail. τα 2 εκατομμύρια έχω ευρώ πάρει είναι για σας. 593.000 στα 6 χρόνια, που Μάλιστα. είναι 98.000 περίπου το χρόνο και τα έχω πάρει από τις εξής δράσεις, από τα ιστορικά μου δικαιώματα, από το μισθωτήριο που σας έχω δώσει, από τα 272 στρέμματα χωράφια που έχω καλλιεργήσει σε βιολογική καλλιέργεια, από τα ζώα μου που το 18 μπήκαν για πρώτη φορά στη βιολογική κτηνοτροφία. Τα οποία ελέγχθηκαν και δεν βρέθηκαν όμως, Τι είπατε? κυρία Μαγειρία, ότι τα ζώα σας ήταν τόσο όσα δηλώνατε. Κυρία Λιακούλη, γιατί παραπληροφορείτε τον κόσμο Όχι, εγώ και σας κοιτάτε ρωτάω. να κάνετε Δεν παραπληροφορώ. εντυπώσεις? Τα ζώα... Εγώ να παραπληροφορήσω, Ακριβώς κυρία, τον αυτό κόσμο. κάνετε. Ακριβώς αυτό Σε κάνετε. δημόσια συνεδρίαση. Ακριβώς. Σας παρακαλώ, προσέξτε λίγο. Εάν διαβάσετε τα χαρτιά σας, Εγώ σας ρωτάω. Εγώ και εγώ απαντάω. Πιο ήρεμα. Και εγώ απαντώ. Κύριε, είστε πιο Και ήρεμα. εγώ Είστε απαντώ. στην εξεταστική. Κυρία Λιακούλη, απαντώ. Ήρεμα. Τα ζώα μου που βρέθηκαν... Ήρεμα. Μα δεν φωνάζω, πρέπει Σε να... αυτό που σας ρωτώ. Ακούστε λίγο. Κυρία Λιακούλη, 2 εκατομμύρια λοιπόν ευρώ δεν ενισχύσεις. είναι 2 εκατομμύρια στο πρόσωπό μου. Είναι σε όλη τα την λεφτά οικογένεια. που σας είπα. Συμφωνούμε για το ποσό, κύριε. Όχι. Συμφωνώ για το ποσό των 594.095 ευρώ που είναι αποτυπωμένο. Πολύ ωραία. Μπροστά Σε σας και όλη έχω την δώσει τα οικογένεια χαρτιά. είναι 2 εκατομμύρια ευρώ. Δεν ξέρω τι είναι στην οικογένειά μου, ξέρετε τι απαντώ είναι για στην μένα, οικογένεια. γιατί και για μένα με Πόσες αμφισβητείτε. φορές, σας ρωτώ, πόσες φορές η μητέρα σας έχει κάνει γονική παροχή και για πόσα χρήματα την κάθε φορά? Είναι αποτυπωμένα στην εφορία, νομίμως δηλωμένα και τα κατήχε νόμιμα, γι' αυτό δέχτηκε και η εφορία να γίνει δωρεά. Όταν ένας δεν έχει το απόθεμα, το πόθεν έσχης να κάνει δωρεά, Κύριε Μαγειρία, δεν σας ρώτησα, προσέξτε λίγο, γιατί τα χαλάμε. Γιατί δεν σας ρώτησα αυτό. Τι με ρωτήσατε? Σας ρώτησα πόσες φορές έκανε γονική παροχή, ναι, και με πόσα χρήματα την κάθε φορά. Δεν σας ρώτησα αν είναι νόμιμα ή παράνομα. Δηλωμένα, τράπεζα, μεταβίβαση, φορεία, θα βρεθούν όλα αυτά. Πόσες φορές και πόσα λεφτά. Να βρω το έγγραφο και θα σας πω. Να τα βρείτε. Ναι, θέλουμε να τα καταθέσετε. Σωστά λένε οι συνάδελφοι. Πόσες φορές η μαμά σας έχει δωρήσει Δωρεά χρήματα? ποσό. 3 Μάλιστα. Πέμπτου το 23. 5.150 ευρώ. Μάλιστα. 5 Πέμπτου το 23. 237.000 ευρώ. Όλα αυτά μέσω τράπεζας. νομίμως. Μάλιστα. 30 Δεκάτου 2023. 21.000. 15 Δεκάτου 2023. 38 450. 27 Δεκάτου 2023 4.000. 30 Τετράτου 2024 7.200. 15 Πέμπτου 2024 8.000. 22 Πέμπτου 2024 43.600. 15 Εβδόμου 2024 18.990 και 31 Τρίτου 2025 86.000. Σύνολο 469.390 ευρώ. Όλες αυτές οι τμηματικές γονικές παροχές οι οποίες γίνονταν σε αυτές τις ημερομηνίες που αναφέρατε, γίνονταν επαρφορμή κάποιου γεγονότος, δηλαδή ήταν χρήματα τα οποία εσείς χρειαζόσασταν? Τελευταία ερώτηση, κυρία Λιακούλη. Κύριε Πρόεδρε, τελειώνω αμέσως. Έχει περάσει Είναι ένα προσωπικά χρόνο. Κατά αναλογία, δεδομένα. κυρία Είναι Πρόεδρε. προσωπικά Όχι, δεν δεδομένα. είναι Η μητέρα μου έχει θέματα υγείας. Είναι 75 χρονών από ό,τι έχω πει. Και η γυναίκα δεν ξέρουμε τι μπορεί να την προκύψει μακριά από εδώ. Θέλει να τακτοποιήσει τα θέματα της με την οικογένειά της. σας δίνει τμηματικά τα χρήματα για αυτά. να μην βρεθούμε εκτεθειμένα τα αδέρφια και τις ακουθούμε στο τέλος Τώρα, μεταξύ μας. σήμερα στο ε9, κύριε Μαγειρία,
τα ποσά, τα ακίνητα, τα ζώα και τις εταιρείες που εσείς δηλώνετε. Δεν μπαίνουν οι εταιρείες στο Στο ε9, καταρχήν είπα για τα ακίνητα. Ναι, κύριε. Και στα υπόλοιπα, στη δήλωσή σας. Εσείς λοιπόν, αυτά που δηλώνονται, σε ό,τι αφορά την ακίνητη περιουσία σας, δηλαδή και την κινητή σας ρωτάω, μπορείτε να δώσετε στην Επιτροπή μας τα στοιχεία τα οποία δηλώνετε και βεβαίως με βάση αυτά τα στοιχεία τι ελέγχει σε εσάς η αρχή ξεπλήματος μαύρου χρήματος. Το τι ελέγχει ακριβώς δεν μπορώ να γνωρίζω, γιατί ακόμα δεν έχει βγει κάποιο πόρισμα, έχει βγει ένα προσωρινό. Δεν έχει γίνει δικογραφία. Το προσωρινό τι λέει αυτό? Το προσωρινό πόρισμα λέει ότι δεσμεύεται η περιουσία μέχρι περαιτέρω ερευνών, γιατί έχουμε υπόνοια ότι κάτι συμβαίνει. Τίποτα άλλο. Όπως τι συμβαίνει? Δεν το ξέρουμε τι μπορεί να συμβαίνει. Δεν ξέρετε εσείς τι συμβαίνει. Κυρία Λιακούλη, μάλιστα. Ναι, κυρία Πρόεδρε. 15 λεπτά. Ναι, να μου απαντήσει στο ερώτημα. Και είδατε ότι ο μάρτυρας μιλάει πάρα πολύ, κυρία Πρόεδρε. Έχουμε δεν αυτό το πρόβλημα. Αλλά έχουμε 5 λεπτά. Έχουν δασκαλέψει, κυρία Λιακούλη, να ροκανίσει το χρόνο και να μην απαντάει. Και όπως βλέπετε, η κυρία Σιρεγγέλα δεν του κάνει καμία παρατήρηση, ακριβώς διότι αυτή είναι η μεθοδολογία. Για να απαντήσει ο μάρτυρας. Είναι ξεκάθαρο τι κάνετε και σας βλέπει όλη η Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Ακριβώς μας βλέπει όλη η Ελλάδα σας βλέπει, κυρία Σιρεγγέλα. Να μην θυμάστε που γνωρίζετε. Άρα η αρχή ξεπλήματος μαύρου χρήματος πόσα ακίνητα έχει δεσμεύσει, γιατί είπατε όλη την κινητή και ακίνητη περιουσία σας, είπατε απαντώντας πριν. Μέχρι του ποσού που να φτάνει σε αυτά που το 1.270 που πιθανολογεί ότι μπορεί να έχω επεξαιρέσει. Μάλιστα. Πόσα ακίνητα έχετε, κύριε Μαγειρία, πείτε μας? Συνολικά 11. 11 ακίνητα. Καταθέσεις? Καταθέσεις είναι πολύ λίγα, από δεκάδες χιλιάδες ευρώ τύπου. Μπορεί να είναι 20-30 χιλιάδες. 20-30 το δικό σας λογαριασμό, μάλιστα. Και πόσα ζώα έχετε? 291 και 60 για το πρόβατα και 272 στρέμματα χωράφια. Μάλιστα. Η οικογένειά σας πόσα ζώα έχει? Αυτό το ξέρουν οι ίδιοι. Εσείς δεν το ξέρετε. Τέλος, τις αθωωτικές αποφάσεις, κύριε, οι οποίες είναι δημόσιες. Σωστά υπόθηκε πριν. Δεν είναι δημόσιες. Είναι δημόσιες είναι στο πινάκιο την ημέρα που δικάζουν. Ένα ερώτημα. Ο λόγος να μην τις φέρει. Ναι, ένα ερώτημα έχω. Από τη στιγμή που οι αθωωτικές αποφάσεις αθωώνουν ακόμη και εκείνους που φέρονται να είναι κατηγορούμενοι. Κύριε Μαγειρία, για ποιο λόγο ένας άνθρωπος που έχει δικαιωθεί και έχει αθωωωθεί, όπως οι συγκατηγορούμενοι σας, αυτούς επικαλεστήκατε. Και εγώ θα τον εκθέσω στο Πανελλήνιο να ακουστεί το όνομά του και να λόγο να μην θέλει στο Πανελλήνιο να πει ότι έχω να τον πάρουν άνθρωποι αθωωωθεί? δημοσιογράφοι και να μου πλακώσει μηνύσεις και να μου πει με έκθεση σε μένα με ρώτησε. Αυτό λέτε εσείς. Να δούμε και τους δικαστές. Κυρία Λιακούλη, έχουμε φτάσει τα 17,5 λεπτά. Να δούμε και τους δικαστές. Λοιπόν, το λόγο έχει ο κύριος Μουλκιώτης από το Πασόκ. Θα ξεκινήσω με μια ερώτηση που έκανα και στον κύριο Στρατάκη, τον Ανδρέα, το γνωστό σας. Ιστορικά δικαιώματα. Πόσα ξεκινήσατε να έχετε σε σχέση με τα χωράφια? Τα χωράφια δεν έχουν ιστορικά δικαιώματα γιατί τα απέκτησα μετά από τα ιστορικά δικαιώματα. Από πότε? Τι εννοείται, από το 2018. Από τότε ξεκινήσατε να αποκτάτε χωράφια? Ιστορικά. Το 2018 άρχισα να τα καλλιεργώ. Να τα καλλιεργείτε? Ναι, γιατί δεν ήταν δικά μου πριν. Τα είχε προηγούμενος, μια προηγούμενη γυναίκα που πήρε σύνταξη και από τον προηγούμενο νοικιαστή τα πήρα εγώ. Ωραία. Ιστορικά δικαιώματα έχετε σε τι πράγμα? Ιστορικά δικαιώματα έχω για τα πρόβατα που είχα και τις αγελάδες που έχω ακόμα. Τα ιστορικά δικαιώματα κατ' έτος μέναν οι ίδια ή μειωνόντουσαν? Μειώνονται κάποιες φορές όταν είναι ακριβά που λένε μειώνονται και όταν είναι τα φτηνά που είναι κάτω από τη βάση που ήταν τα 220 ευρώ αυξάνονται. Βγαίνει απόφαση. Απόφαση που κάθε χρόνο μειώνει και δίνεται για το εθνικό απόθεμα. Ναι, γιατί ή μειώνονται, λέμε, ή αν είναι φτηνά αυξάνονται. Υπάρχουν δύο παραμέτρες. Εσείς από πότε λοιπόν τα δικαιώματα λοιπόν αυτά τα ιστορικά, μπορείτε να μας πείτε τι διακύμανση είχαν κατ' έτος μέχρι και φέτος? Πάντα είχαν μείωση. Όχι, το πάντα είναι μια γενική ερώτηση, μια γενική απάντηση. Ναι, δεν μπορώ... Ερώτηση συγκεκριμένη. Θέλω να μας πείτε, επειδή το επικαλείστε τα ιστορικά δικαιώματα μόνιμα. Αφού αυτά παίρνουν. Ακούστε με λίγο. Λογικό είναι αυτό. Δεν είναι... Τα καταλαβαίνω και εγώ πάρα πολύ καλά. Δεν μου απαντάτε όμως κατ' έτος πόσο έχουν μειωθεί μέχρι και το 2025. Κατ' έτος. Δεν έχω το έγγραφο μπροστά μου και δεν μπορώ να θυμάμαι αυτά τα πόσο μειώνονται κατά έτος. Αυτό πρέπει να σας πω μια παρατήρηση μόνο που μου επιτρέπετε με όλο το θάρρος που έλαβε ως μάρτυρας στην Εξεταστική Επιτροπή. Δεν θυμάστε
Ακούστε με λίγο, κύριε Μαγειρία. Δεν θυμάστε συμπτωματικά πολύ κρίσιμα ερωτήματα, γιατί γνωρίζετε 1002 πράγματα. Ακούω εκφράσεις που δεν τις. Και τα μέλη της Επιτροπής ακόμα πρώτη φορά τα ακούνε εδώ. Και για τον τρόπο που γίνονται τα χρήματα που δόθηκαν γονικές παροχές και το ένα και το άλλο με το λογιστήριο κτλ. Τα ξέρετε πολύ καλά. Και σας ρωτώ λοιπόν, αυτά γιατί δεν φροντίσατε να τα έχετε στην Επιτροπή σήμερα? Γιατί δεν ήξερα ότι θα ρωτηθώ για ένα πράγμα που κατέχω νομίμως και χρόνια. Μην το πείτε πάλι. Εγώ δεν διαφωνούμε. Ακούστε με. Ναι, ρωτάω ένα μπορώ να σας και τα μου πάτε φέρω. αλλού. Δεν με ενδιαφέρει το νομίμως φορολογημένα κλπ. Δεν με ενδιαφέρει. Θα τα βρουν άλλοι. Εδώ η Εξεταστική Επιτροπή ζητάει συγκεκριμένα πράγματα. Ρωτώ λοιπόν, δεν φροντίσετε να τα φέρετε. Να σας κάνω κάτι άλλο, μια άλλη ερώτηση. Πόσα είναι τα ζώα? Τα ζώα διακυμαίνονται, δεν είναι ποτέ. Πόσα είναι κατ' έτος περίπου? Δεν θα το χαλάσω εγώ. Πόσα κατ' έτος είναι? Όσα σε βρίσκει όταν κάνεις την αίτηση ΟΣΔΕ και είναι με Μπράβο. το μικρό σου. Γιατί γεννάνε, τα ζώα γεννάνε. Αν δεν σφάξει, αν δεν Κατανοητό. Πέστε μου, πόσες σταυλικές εγκαταστάσεις έχετε? Εννοείται σε τετραγωνικά τώρα. Όχι, εννοώ σε νούμερο και μετά θα πούμε τετραγωνικά. Πόσες εσείς, ως Μαγειρίας Χρήστος, πόσες σταυλικές εγκαταστάσεις έχετε και πού? Έχω στη Ιάκωβο Βλαχάβα σταυλικές εγκαταστάσεις που είναι η κύρια βάση των ζώων. Πόσες? Είναι 2 που είναι πάρα πολύ μεγάλες. 2 που είναι μεγάλες. Πόσο είναι μεγάλες? Τετραγωνικά η μία είναι πάνω από 1400 και η άλλη είναι 350 και έχω και 2 αποθήκες που η οποία μία είναι 110 και η άλλη είναι γύρω στα 400. Για τα εφόδια. Μπορείτε να μου πείτε σας παρακαλώ πολύ, οι σταυλικές εγκαταστάσεις έχουν άδεια? Έχουν άδεια και κάποια είναι σε εξέλιξη άδειά τους γιατί τις μεγαλώνουν. Έχουν άδεια από το 2000... Δεν πιστεύω να έχετε προσκομίσει τις άδειες εδώ σήμερα, δεν τις ξέρετε να τις φέρετε. Γιατί τα ζώα, ξέρετε, έχουν ένα νούμερο, 4 τετραγωνικά. Συμφωνούμε. Αυτό φαίνεται όμως και πόσα ζώα έχεις. Ή δεν έχεις. Φαίνεται η άδεια από τα ζώα. Όχι, δεν καταλάβατε. Λέω τα τετραγωνικά της αποθήκης ή του στάβλου προσδιορίζουν και σε γενικές γραμμές και τον αριθμό των ζώων. Ναι. Όχι πάντα. Κύριε, ακούστε λίγο. Δεν τα ξέρετε όλα, εν πάση περιπτώσει. Να είμαστε λίγο σοβαροί όλοι μας εδώ. Αν είχατε προσκομίσει τις άδειες, θα καταλαβαίναμε περίπου που ήμασταν. Μέσα στις άκρες. Δεν καταλαβαίναμε. Δεν τις προσκομίσετε τις άδειες. Θα τις προσκομίσετε τις άδειες. Θα τις προσκομίσω. Σας έχω προσκομίσει ελέγχους. Δεν με ενδιαφέρει, κύριε, το καταλαβαίνετε τι λέω. Δηλαδή αφισβητείτε τους Δεν αφισβητώ τίποτα. Θέλω τις άδειες. Ωραία, θα μας φέρετε Είναι τις ένα άδειες. σημαντικό θα θέμα. σας φέρω Πέστε μου τώρα. Θα σας φέρω τιμολόγια ζωοτροφών. Μη συνεχίζετε, δεν είπατε το πράγμα. Ό,τι ζητάω θα μου φέρετε. Εγώ τα υπόλοιπα, αν θέλετε, επειδή έχετε πολύ μεγάλη χαρά να τα φέρετε, τα φέρετε και σήμερα. Δεν τα φέρατε. Καταλάβατε τι είπα? Το καταλάβατε. Πέστε μου, τα χωράφια που έχετε είναι μισθωμένα ή ιδιόκτητα? Είναι μισθωμένο. Είναι μισθωμένα. Με μισθωτήριο κλπ. Αυτά τα καλλιεργείτε κατ' έτος με τι? Όχι, δεν είναι 100 έτος, γιατί έχει μέσα με ειδική που καλλιεργείται κάθε 4 χρόνια. Κάθε 4 χρόνια του τριφύλι. Ναι. Έτσι, είδες που συμφωνούμε τώρα. Μπορείτε να μας πείτε από τότε πότε ξεκίνησε η μίσθωση? Το 2018 και έχω το συμφωνητικό. Το 2018. Μπορείτε λοιπόν να μας πείτε κατ' έτος τι παραγωγή είχατε στη μυδική ή στις άλλες καλλιέργειες? Επειδή είναι εξαιρικά, σας είπα, είχαμε ειδική, επειδή είναι εξαιρικά τα χωράφια, είναι αναλόγως στον καιρό. Αν παίρνεις 2 χέρια που λέμε, τα κόβεις 2 φορές την άνοιξη. Εγώ είμαι πολύ συγκεκριμένος. Κατ' έτος είπα, δεν είπα αν βρέχει δεν βρέχει. Κάθε έτος αλλάζει. Γι' αυτό το λόγο μιλάω, κύριε. Ναι. Και λέω κάθε χρόνο τι παραγωγή είχες στο τριφύλι? Παίρνεις από... Μη μου πεις τι παίρνεις. Εσύ τι είχες? Αφήστε με να αφήσω τον ορμό της σκέψης. Ο ορμός είναι απλός. Εσείς, με συγχωρείτε πολύ κύριε Μαγειρία, εσείς που σπήρατε τριφύλι, τι βγάλατε το 2018, τι βγάλατε το 19. Δεν μπορώ να το ξέρω απ' έξω. Περίπου δεν το ξέρετε απ' έξω. Κιλά το χρόνο. Πώς θα ξέρω απ' έξω? Πολλές μπάλες τις παίρνω και εμένα μου λέτε να το ξέρετε. Επειδή κόβω 2 φορές και δύσκολα 3 το χρόνο, παίρνω γύρω στα 1000 κιλά. Εκτός από μυδική, τι άλλο έχετε σπείρει? Τι άλλο? Σπέρνετε στα χωράφια. Τώρα έχω σπείρει πριν ένα... Όχι τώρα, από τότε που μισθώσατε. Σας παίρνω περισσότερο μυδική και πέρυσι έβαλα κρυθάρι. Έβαλα 2 χωράφια κρυθάρι, ένα 15. Βρώμη βάλατε? Βρώμη ρίχνουμε μαζί με... Βρώμη βάλατε? Όχι. Δεν έχετε βάλει. Ωραία. Θα μας φέρετε εδώ πέρα τις δηλώσεις που έχετε κάνει καλλιεργίας. Είναι... Σας ξαναλέω, αποτυπώνετε, τα έχετε τα αφήστε τα αποτυπώνετε. Κύριε, ακούστε, έχετε μια κακή συνήθεια. Αποτυπώνετε, κάνει βρέσετε. Όχι. Αφού σας έχω δώσει τα χαρτιά. Τι δηλώνω? Το κατέτος τι έχετε βάλει? Όχι τι δηλώνετε. Κάθε χρόνο τι έχετε παράγει θέλουμε.
Τι έχετε παράγει. Όχι τι δηλώνετε. Θυμηθείτε τα λίγο και τουλάχιστον πέστε θα τα φέρετε αυτά τα στοιχεία. Είναι απλή η ερώτησή μου. Το καταλαβαίνετε πολύ καλά. Και αλλά αποφεύγετε να απαντάτε, κύριε Δεν Μαγίλη. αποφεύγω να απαντάω. Το βλέπω. Το βλέπω. Θα μου πείτε τώρα για τις ταυλικές εγκαταστάσεις. Έχετε φέρει ένα έγγραφο από το Google Map. Για κοιτάξτε λίγο εδώ. Ένα έγγραφο, μας το δείχνατε. Από το Google Map. Εδώ είναι οι ταυλικές. Είναι μακριά και δεν μπορώ να καταλάβω. Όχι αυτό εννοώ κι εγώ. Ερωτώ. Από αυτό βγάζει συμπέρασμα κανένας σε σχέση να δει τι είναι και στην πραγματικότητα. Δεν φέρετε τη φωτογραφία κάθε ενός τάβλου και κάθε μιας αποθήκης. Τόσο δύσκολο ήτανε. Για να τη βλέπαμε και η Επιτροπή. Για να καταλάβουμε πού μπαίνουν αυτά τα ζώα, αν υπάρχουν ή πού είναι αυτές οι αποθήκες, εάν. Καλόπιστα τα λέμε, αλλά δεν έπρεπε να τα φέρετε και αυτά. Θα τις φέρετε και αυτές. Θα τις φέρετε τις φωτογραφίες. Όταν έρχονται τα συνεργεία. Θα τις φέρετε τις φωτογραφίες. Κύριε, εδώ είναι Εξεταστική Επιτροπή. Δεν μιλάει για συνεργεία. Γιατί αποφεύγετε. Δεν αποφεύγω. Μα το βλέπω ότι αποφεύγετε και είστε Όταν λίγο έρχονται δεν βλέπουν σφιγμένος. μόνο ζώα. Βλέπουν τα πάντα. Είστε λίγο σφιγμένος. Δεν είμαι σφιγμένος. Εντάξει. Απλώς σας ακούω και θέλω να δω που Το το βλέπω πάτε. ότι είσαι. Απλά πράγματα μιλάω. Να πω για τις γεωγικές παροχές. Πάμε για τις γεωγικές παροχές. Εδώ είναι οι αγελάδες που τρώνε στα παχνιά. Γνωρίζετε από παχνιά. Δέστε τις. Κύριε, Εδώ στην ακούστε με λίγο. Επιτροπή, Για κοιτάξτε λίγο. Θέλω στην Ο Επιτροπή τρόπος να σας το είναι δώσω. απρεπής. Είναι και αγενής. Εγώ ρωτάω Δέστε τόση το ώρα για είπα, φωτογραφίες στο- και ξαφνικά τις εμφανίζετε. Στο γε... Καταλάβατε τι είπα. Έχω φωτογραφίες, έχω ξεχάσει. Λοιπόν, να τα δω ακούστε τα λίγο. Έχετε ξεχάσει, το ξέρω. Είναι πολύ δύσκολο. Καταθέστε τα όλα Είναι αυτά. δύσκολο. στα Ό,τι έχετε να δώσετε να τα καταθέσετε λοιπόν. δώστε Να τα τα. δώσετε, να τα καταθέσετε Δώστε στην τα. κυρία Πρόεδρο. Τις φωτογραφίες. Ό,τι τις φωτογραφίες που Με τις έχετε. αγελάδες. Και να πάμε λοιπόν τώρα λίγο στις γονικές παροχές. Η μητέρα σας που σας έκανε, πότε σταμάτησε την δραστηριότητα την επαγγελματική? Το 24 τέλειο. Το 24. Σε τι επίπεδο ήταν η δραστηριότητά της? Μόνο σε εκτροφή αγελάδων. Σε εκτροφή αγελάδων. Μάλιστα. Πόσες ήταν οι αγελάδες που είχε η μαμά, η μητέρα? Δεν μπορώ να θυμάμαι απ' έξω πόσες αγελάδες είχε. Δεν αλλά είχε θυμάστε πάρα πολλές. ούτε τη μητέρα σα πόσες ήταν αγελάδες. Η μητέρα σα πήγαινε στις αγελάδες από κοντά ή τα κάνετε κι εσείς αυτά τις αγελάδες? Όπως κάνουν τα παιδιά όλα. Και εγώ τι κάνω τα ίδια, κύριε. Και όλοι εμείς όσοι ξέρουμε από χωριό ή από κτηνοτροφία πάμε στους γονείς, πραγματικά. Η μητέρα πήγαινε ή εσείς πηγαίνατε? Εσείς. Γιατί να πάω Πόσες εγώ- αγελάδες λοιπόν είχε η μητέρα? Έχω πει ότι έχω γιδοπρόβατα, αγελάδες και χωράφια. Πού να προλάβω εγώ να πάω? Μην μου πείτε τώρα το τριφύλι σας θέλει κάθε μέρα εκεί. Το τριφύλι δεν σε θέλει κάθε μέρα στο χωράφι. Οι αγελάδες όμως και τα Τώρα πρόβατα καταλάβετε, δεν λέω. κάθε μέρα. Μην μας πείθετε. Κάτι ξέρουμε κι εμείς, σας λέω πάλι. Δεν σα... Κάτι ξέρουμε κι Δεν έχω Πέστε μου χρόνο σας παρακαλώ, να κύριε. ασχολούμαι με Πόσο οτιδήποτε άλλο. για να έχει η μητέρα σας αυτά για αυτές τις παροχές που έκανε. Πώς έβρισκε το εισόδημα αυτό? Από πού? Ούτε αυτό το ξέρετε. Εάν είναι 50 χρόνια φορολογούμενοι, είναι 75 χρονών, που έχει το εισόδημα νόμιμα. Αυτό εννοείται δηλαδή είναι 50 ετών συνολική κόπη, όλο αυτό το ποσό που σας Μάλιστα, έδωσε πόσα τώρα. είναι, μια μέρα. Εγώ ρωτάω, εσείς απαντάτε. Ναι, και σας λέω μια Δεν μέρα θα ξέρω. είναι. Εγώ ρωτάω, εσείς απαντάτε. Και πέστε μου σας παρακαλώ, αυτό εδώ τα στοιχεία λοιπόν που λέτε τώρα, που πράγματι έχουν δηλωθεί, έχουν γίνει και τροποποιητικές δηλώσεις, έχουν γίνει όλα αυτά όπως πρέπει να γίνουν. Δεν διαφωνώ σε αυτά εγώ. Εγώ λέω τα χρήματα από πού προήλθαν. Μπορείτε να μας πείτε η μητέρα σας αυτά από ποιες καλλιέργειες ή από ποιο πληθυσμό Δεν ζώων είχε- έβγαλε αυτά τα πράγματα? Δεν είχε η μητέρα μου πέρα από 27 στρέμματα που είχε καλλιεργήσει, ποτέ τα ανώτερο δεν είχε Γιατί καλλιεργήσει. έξοδα είχε η μητέρα σας που είχε τα ζώα. Έξοδα. Πώς δεν είχε? Μπράβο. Τι έξοδα είχε λοιπόν? Για να πόσες αγελάδες είχε? Χιλιάδες ευρώ. Πόσες αγελάδες είχε? Αφού είχε χιλιάδες ευρώ. Αυτό έξοδα. μπορεί να το γνωρίζει απ' έξω. Όχι πάνω. Και πώς ξέρετε ότι είχε πάνω από χιλιάδες ευρώ? Και πώς ξέρετε ότι είχε χιλιάδες ευρώ έξοδα? Αφού δεν ξέρετε πόσες Γιατί αγελάδες. πάντα μου έλεγε πάμε στην τράπεζα να πληρώσω αυτό, να πληρώσω τον άλλον, γιατί δεν οδηγάει από ό,τι έχω προπεί πριν. Και με έλεγε Χριστό, θα μπορέσει σήμερα πάω να πληρώσω. Ποιο θα πληρώσει? Ακούστε με μαμά? λίγο. Αυτόν που αγόρασε. Απλώς να σας υπενθυμίσω ότι είστε σε Εξεταστική Επιτροπή. Ναι. Και διαθέτουμε όλοι κοινό νου εδώ. Το καταλάβατε πώς το λέω? Απλά σας το λέω. Πολύ. Πιστεύετε ότι λέω κάτι Δεν είπατε, ψέματα όχι. ή αποφεύγω κάτι σκοπιμό? Λέω, ναι, αποφεύγετε. Όχι. Και το λέω, αποφεύγετε. Δεν μπορώ να Πάμε γνωρίζω τώρα, τα πάντα τέλος. που γίνεται στην Πες οικογένειά το μου, ναι. γιατί δεν είμαι ούτε ο επιστάτης ούτε ο μπαμπούλας της Επειδή οικογένειας. ακούστε και κάτι, γιατί ξέρουμε και η αγρότησα ή η κτηνοτρόφος γυναίκα το πώς είναι και πώς κινείται. Η κάθε κτηνοτρόφος. Τις ξέρουμε και τις βλέπουμε πάρα πολύ καλά. Και τις σεβόμαστε. Αυτό να το ξέρετε και γι' αυτό το λόγο ενημερωτικά σας το λέω για να ξέρετε πού μιλάτε. Πέστε μου λοιπόν τώρα κάτι. Οι σταυλικές εγκαταστάσεις της μητέρας σας πού ήτανε? Στο χτήμα Ιάκωβου Βλαχάβας. Εκεί που είναι και το δικό σας? Όταν λέμε χτήμα δεν είναι ακριβώς εκεί, είναι 700 μέτρα. Ρωτάω, ήταν στο ίδιο μέρος Ναι. με τα δικά σας?
Τι ήτανε? Στο ίδιο μέρος με τις δικές σας ταυλικές εγκαταστάσεις. Όχι στο ίδιο μέρος. Μακριά. Αλλά στην ίδια περιοχή. Πόσο μακριά? 700 μέτρα περίπου. 700 μέτρα. Τι έκταση είχαν αυτές οι ταυλικές εγκαταστάσεις? Της μητέρας μου. Της μητέρας σας πάντα. Πάνω από 1400. Πάνω από 1.400. Άρα είχε ίδιο πληθυσμό με εσάς και πιο πολύ κιόλας. Πιο πολύ. 70, πόσο χρόνο ήταν η μητέρα? 75. 75 και πήγαινε η μητέρα σε 75 γιατί είχε πιο πολλές αγελάδες από εσάς. Εντάξει. Υπαλλήλους δεν έχει. Κατάλαβα τι λέτε. Συγγνώμη, υπαλλήλους δεν υπάρχουν. Δηλαδή όλες τις δουλειές πρέπει να τις κάνει ο Χριστός. Δεν το ξέρω. Ο Χρήστος λέει ότι δεν ξέρει πού να πρωτοπήγαινε πριν λίγο. Ο Χρήστος πριν λίγο είπε πού να πρωτοπήγαινε. Καταλάβατε. Δεν μας είπε για υπαλλήλους. Ξαφνικά βλέπουμε και υπαλλήλους. Συγγνώμη, βάλτε λόγια στο στόμα που δεν έχω πει. Εντάξει κύριε. Δεν χρειάζεται. Είπα εγώ πριν πήγαινα και τώρα δεν πήγαινα. Δεν χρειάζεται τίποτα. Είπατε ότι δεν ξέρω πού να πρωτοπάω. Δεν μου τα λέτε καλά. Δεν μιλάμε ευθέως. Ο ΠΚΠ σας είχε ενημερώσει ποτέ ότι ή κάποια άλλη αρχή ενδεχομένως ότι κάποιες από τις αιτήσεις σας θεωρήθηκαν αιτήσεις υψηλού κινδύνου? Δεν το γνωρίζω αυτό και δεν ξέρω τι συμβαίνει με τις αιτήσεις υψηλού κινδύνου. Έχετε δεχθεί εξώδικες κλήσεις ή προσκλήσεις για να δώσετε εξηγήσεις από εισαγγελέα ή άλλη ελεκτική αρχή από το 2018 έως και σήμερα που μιλάμε? Αυτό το λέτε, το θεωρείτε ότι υπάρχει? Δεν θεωρώ. Είπα. Όχι, γι' αυτό λέω. Ακούστε με λίγο. Μην βάζετε στο μυαλό σας πονηριές εδώ. Υποθέτετε. Δηλαδή, δεν υποθέτω. Ακούστε με πώς τη λέω πέστε μου, να το εξηγήσετε, θα το καταλάβω. Έχετε δεχθεί, ρωτάω, έχετε δεχθεί εξώδικα κλήσεις ή άλλες προσκλήσεις να δώσετε εξηγήσεις από εισαγγελέα ή άλλη αρχή? Όχι. Όχι. Από το 18 μέχρι σήμερα. Πέρα από αυτό που το έχω προσβάλει του κ. Βουλιώτη. Μην μου πείτε για προσβάλει, 100 φορές το άκουσα. Έχετε δεχτεί, αν μου πείτε ναι, έχω δεχτεί ή δεν έχω δεχτεί? Όχι. Ποτέ. Μα ποτέ. Πότε τελειώσαμε. Δεν θέλω τίποτα σε αυτό. Πέστε μου τώρα. Ποια είναι ακριβώς η σχέση στα δηλωθέντα αγροτικά εισοδήματα και με τα πραγματικά φορολογικά σας έσοδα? Υπάρχει απόκτηση και πώς την εξηγείτε? Γιατί έχουμε δει και έχουμε ακούσει διάφορα. Αυτό θα μου το ξαναπείτε, δεν μπορώ να καταλάβω πώς το εννοείτε. Η σχέση στο φορολογικό μου αποτυπώσεων, δηλαδή τι δηλώνω. Τα δηλωθέντα αγροτικά εισοδήματα με τα πραγματικά φορολογικά σας στοιχεία. Δηλαδή, τι εννοείτε, να έχω κάποιο πρόβλημα, να υποκρύπτω κάτι? Όχι, αυτό δεν μπορώ να το εννοήσω. Λέω, είναι η ίδια, υπάρχει διαφορά, τι γίνεται? Γιατί έχουν βγει δύο στη δημοσιότητα. Κυρία Μουλκιώτη, από τα 5 λεπτά έχετε πάει στο τριπλάσιο. Πόσο θα χρειαστείτε ακόμα? Άλλη μια ή δύο ερωτήσεις ακόμα, κύριε Ωραία. Πρόεδρε. Σας παρακαλώ πάρα πολύ σύντομα. Σύντομα. Ο χρόνος σας μάρανε. Έχει μια γραμμή έτσι, όχι, έχει το συνήθεια να μιλάει πολύ και δεν το αμφισβητώ, γι' όχι, αυτό κύριε, για τα καλά 5 κάνετε. λεπτά έχουν Καλά γίνει κάνετε, 15, εμείς έχουμε πρόβλημα. δηλαδή πόσο να γίνει. Καλά κάνετε εσείς, εμείς έχουμε πρόβλημα με τον χρόνο. Πέστε μου τώρα, γιατί έχουν βγει και έχουν ακούσει και διάφορα. Και λέω λοιπόν, τα φορολογικά σας με τα πραγματικά αγροτικά εισοδήματα έχουν απόκληση ή είναι τα ίδια? Τα ίδια είναι, γιατί να έχουν απόκληση. Τώρα, θα μπορέσετε να προσκομίσετε, γιατί σήμερα είμαι βέβαιος δεν έχετε τίποτα κοντά σας, σε ένα συγκεντρωτικό πίνακα από το έτος 2019 έως 2025. Ακούστε λίγο. Τα δηλωθέντα στρώματα και ζώα κατ' έτος. Τα δηλωθέντα. Τις αντίστοιχες ζώα και στρέμματα. Ναι. Χωράφια και ζώα. Από το 2019 έως και το 2025. Τις αντίστοιχες επιδοτήσεις και τα καθαρά έσοδα ανά έτος. Όχι τα έξοδα. Και τα καθαρά έσοδα ανά έτος. Αυτό το ζητάμε και παρακαλούμε πολύ, θα σας πει και η κυρία Πρόεδρος, μια προθεσμία που θα σας δώσει, να τα προσκομίσετε. Εντάξει, καλώς. Τώρα, οι επιδοτήσεις, μάλλον μπορείτε να εξηγήσετε σε σχέση με επενδύσεις που έχετε κάνει, τι φύσεως επενδύσεις είναι? Επενδύσεις που έχω κάνει στη δουλειά σας. Για τις κτηνοτροφικές μονάδες. Προφανώς, τι άλλο κάνετε, δεν έχετε κάτι άλλο. Δεν θέλω για το... Έχω επενδύσει στην Νίκαια και μπορεί να για το Red Card δεν θέλω, δεν με ενδιαφέρει. Στη δουλειά μου, δηλαδή επενδύσεις που έχω κάνει σαν σταυλικές ή σύνολο των επενδύσεων. Πάσης πίσω στη δουλειά σας επενδύσεις. Έτσι, μπράβο, τώρα το λέω. Δηλαδή μέσα βάζουμε και τις δαπάνες για να ταΐσουμε τα ζώα. Γιατί θα σας κάνω. Όχι, είπα επενδύσεις. Τι φτιάχνουμε και αυξάνουμε. Δεν είπα έξοδα, το καταλάβατε. Απλά πράγματα. Δεν θέλω να παρεξηγηθούμε. Όχι, να μην παρεξηγηθούμε καθόλου. Είμαστε πολύ ευθύς. Δεν έχουμε θέμα παρεξήγηση εδώ. Το τελευταίο 6 χρονών. Από το 19 έως το 25. Καλώς. Κυρία Μουλκιώτη. 17 λεπτά. Να την κάνω τελευταία. Σύντομα, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Ναι. Αλλά να είναι πραγματικά τελευταία, γιατί κάθε φορά λέμε η τελευταία και δεν. Διατηρείτε, κύριε Μαγειρία, οικονομικές σχέσεις. Άλλο λεπτά, άλλο λεπτά. Άλλα πρόσωπα που έχουν πάρει επιδοτήσεις από την οικογένεια, αν έχετε οικονομικές σχέσεις, λέω,
με άλλα πρόσωπα από την οικογένεια ή με συνεταιρισμούς ή που είστε μέτοχος κάπου ενδεχομένως, και σε σχέση με αυτά τα πρόσωπα που έχουν πάρει και επιδοτήσεις. Και αν μπορείτε να μας πείτε με ποια πρόσωπα. Να είμαι συνέτερος εννοείται κάπου ή μέτοχος, αυτό λέμε. Οτιδήποτε. Με κανέναν. Με κανένα πρόσωπο. Είστε μόνος σας. Μάλιστα. Ευχαριστώ. Καλώς. Κύριε Πουλά, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Πρόεδρε. Κυρία Μάρθυρα, σας άκουσα πριν λίγο να λέτε ότι έχετε 291 ζώα. Μάλιστα. Συν 50-60 εγωπρόβατα. 60 εγωπρόβατα. Συν 60 εγωπρόβατα. Πόση επιδότηση πήρατε τώρα αυτή τη κουτσορεμένη που δώσανε? Δεν πληρώθηκα τώρα, ή μπορώ να σας πω για το 24. Όχι, μιλάω για τώρα, για την τελευταία πληρωμή που έγινε. Προχτές. Προχτές, ναι. Μα αφού είμαι δεσμευμένος, επιδότηση να πάρω. Δεν Άρα σας έχουν δεσμεύσει Έχω πάρει το 24. Δεν έχετε πάρει τίποτα δηλαδή για το 25? Όχι. Όχι. Λοιπόν. Γιατί εσάς σας έχουν κάνει 11 φορές έλεγχο? Εμένα 7. 11 φορές στις μονάδες. Ναι. Για ποιο λόγο δηλαδή? Τι θεωρείτε ότι έγινε? Δηλαδή έχετε μπει στο στόχαστρο? Σας έχουν βάλει στο στόχαστρο κάποιοι? Για ποιο λόγο γίνεται όλη αυτή η ιστορία? Μία πιθανότητα είναι αυτό. Οι άλλοι επειδή βλέπουν ότι υπάρχει μεγάλος, δηλαδή ένας αλφα όγκος επιδοτήσεων, σου λέει κάτσε να τον κάνουμε έλεγχο, όπως είπα, για να προβλέπουν να μην κλέβονται λεφτά από τους κοινοτικούς σπόρους. Και σου λέει να τον κάνουμε έλεγχο να δούμε αν υπάρχει. Και πάντα υπήρχε αυτό που σας έχω πει. Σας έχουν γίνει καταγγελίες? Καταγγελίες, τι εννοείται? Στο 18 είπαν ότι είναι καταγγελία. Τώρα άλλες καταγγελίες αν έχουν γίνει δεν γνωρίζω. Δεν έχει γίνει καμία άλλη? Δεν γνωρίζω άλλη. Α, δεν γνωρίζετε. Μάλιστα. Σας έχουν δεσμεύσει περιουσιακά στοιχεία, από ό,τι είπατε, ένα 270 εκατομμύρια, έτσι δεν είναι? Μάλιστα. Την επιχείρηση που είναι διαχειρίστρια η σύντροφός σας, η κυρία... Τι νίκη, της ενοικιάς αυτοκινήτου. Ναι, πόσα χρήματα έχουν δεσμεύσει αυτή? Το κεφάλαιο που έχει... Ναι, που έχει δεσμευτεί από στην επιχείρηση αυτή. Αυτή η επιχείρηση έχει δημιουργηθεί το 24, το δεύτερο, και έχει μετοχικό κεφάλαιο, κάνει 3 φορές αυξήσεις, μία 250.000 ευρώ, μία 90 και μία 50. Είναι 3,90. Δεν είναι δεσμευμένα 690.000 αυτή τη στιγμή? Όχι. Από το... Δεν ισχύει αυτό. Δεν ισχύει αυτό? Είναι δεσμευμένο. Δηλαδή το δεσμευμένο του 270 είναι πού? Δεν υπάρχει αυτό. Κάπου το διαβάζει τα λόγια, δεν υπάρχει ούτε στην πόλη μου, αλλά ότι υπάρχει. Μα αφού το είπατε εσείς προηγουμένως εδώ. Είπατε ότι έχει δεσμευθεί ένα 270. Προηγουμένως το άκουσα. Ή και σας λέω έχει μετοχικό κεφάλαιο και περιουσιακά στοιχεία 390.000 ευρώ, γιατί είναι δημιουργημένη το 24. Τι άλλο να δεσμευτεί? Μάλιστα. Έχετε κοινό λογαριασμό με την μητέρα της συντρόφου σας? Έχω. Και με τον αδελφό της? Με τον αδελφό της είχα παλιότερα. Είναι αυτό που είπα, ότι βοήθησα τη σύντροφό μου να κάνει να μπορεί να καλλιεργήσουν τα χωράφια και τα αραιματικά φυτά και τους βοήθησα. Με τη μητέρα της, έχει σταματήσει αυτός ο λογαριασμός εδώ και 3 χρόνια με τον αδελφό της. Δηλαδή με τη μητέρα της έχετε ακόμα το κοινό λογαριασμό? Έχουμε ακόμα λογαριασμό, γιατί η μητέρα της Πόπης είναι μια γυναίκα 67 χρονών. Αυτό το λογαριασμό έχουν δεσμεύσει χρήματα? Σε αυτό το λογαριασμό, πόσα χρήματα? Από ό,τι ξέρω, πολύ λίγα μου έχει πει η κυρία Περιστέρα, δηλαδή μπορεί να είναι 2-3 χιλιάδες ευρώ. Μόνο? Ναι. Δεν είναι 290.000? Όχι. Δεν είχε γυναίκα τόσα λεφτά. Λοιπόν, ποτέ της δεν είχε στη ζωή τέτοια λεφτά. Ποτέ της δεν είχε? Ποτέ της, από ό,τι ξέρω. Ήταν μετανάστη στη Γερμανία με ένα καφέ που ζούσαν, και όταν έκλεισε το 2020 μετά τον COVID, έκανε τα ζώα για να μπορέσει μέχρι σήμερα που έκανε τα χαρτιά της για σύνταξη, γιατί θα αποσυρθεί, έκανε τα χαρτιά της για σύνταξη. Όταν βγει σε σύνταξη η γυναίκα, θα πάρει τη σύνταξη από τη Γερμανία που ήταν μετανάστης, και αυτήν που παίρνει από αγρότης που θα πάρει, θα σταματήσει μάλλον να ασκεί και αυτό το επάγγελμα από ό,τι μου έχει πει. Μάλιστα. Δεν μου λέτε, είπατε προηγουμένως εδώ ότι ο κύριος Μπουρλιώτης, ο εισαγγελέας για το ξέπλυμα του μαύρου χρήματος, έχει κάνει λάθος.
του έχουν δώσει, είπα, πιθανόν λάθος πληροφορίες και χαρτιά, τα οποία, δηλαδή σε αυτό που πρόσφυγα εγώ, φαίνεται μέσα Ποιος και τα λέει... έχει δώσει τα λάθος χαρτιά? Όταν κάποιος δίνει κάποια χαρτιά για να σε ενοχοποιήσει, και δεν ξέρουμε ποιος είναι αυτός που συγκεντρώνει τα χαρτιά, γιατί εγώ έχω να στηριχτώ σε 2 πράγματα μόνο. Και δεν θα θέσω παραπάνω. Όταν λέει μέσα ότι εγώ δεν έχω ποτέ ξάδερφο που να εμπλέκεται πουθενά, και έχω ξαδέρφια, αλλά δεν εμπλέκονται, δεν έχω καμία σχέση. Λέει μέσα για ξάδερφο. Όταν λέει μέσα το πόρισμα του κυρίου Βουρλιώτη ότι πάρθηκε ένα 250 και δεν διατέθηκε στο σκοπό που πάρθηκε, ειδικού σκοπού προγράμματα, και δεν έχω κάνει αίτηση ποτέ να τα πάρω και αποτυπώνονται αυτά στα χαρτιά που σας έχω δώσει και να σας φέρω όλες τις οικογένειες στα χαρτιά, πώς εγώ θα πω ότι μου λέει, σαν να μου λέει η μάνα μου, Χρήστο, πήγαινε πάρε 2 κιλά ψωμί και εγώ δεν πήρα ποτέ Είπατε ψωμί. όμως και κάτι άλλο, ότι σε όλο αυτό, ότι ο κύριος Αγγελέας, άκουσε την αντιπολίτευση. Άκουσε αυτά τα δημοσιεύματα Δηλαδή... που γινόταν στον τύπο, δεν είπα αντιπολίτευση εγώ. Είπα αντιπολίτευση, πώς θα θέσω εγώ την αντιπολίτευση, δεν ξέρω εγώ ποιος κάνει αυτό το πράγμα. Είπατε ότι άκουσε την αντιπολίτευση. Όχι αντιπολίτευση, δεν έμενεψα καλά, είπα άκουσε τον τύπο και τα δημοσιεύματα, δεν είπα αντιπολίτευση. Δηλαδή ο κύριος Εισαγγελέας ακούει τον τύπο, ακούει τα δημοσιεύματα και με βάση αυτό έρχεται και κάνει τον έλεγχο σε εσάς. Δεν είμαι σίγουρος για κάτι. Πιθανολογώ, είπα ότι άκουσα τον τύπο, όπως και εσείς προηγουμένως μου μιλάγατε για μια γυναίκα, ένας άλλος συνομιλητής. Με έλεγε για μια γυναίκα που έλεγα πιθανολογώ, όπως κάποιος μπορεί να κάνει μια για μένα επώνυμη καταγγελία. Δεν ξέρεις τον άλλον τι σκοπό έχει και τι δόλο έχει, ή και μπορεί να είναι σωστή η καταγγελία του κάποιες φορές. Που ξέρω εγώ, μπορεί να το ερμηνεύσω, υποθέτεις πάντα. Να ρωτήσω. Μετά από όλη αυτή με την ιστορία που γίνεται με τα ζώα, που λέτε ότι χάνονται λόγω ανωτέρας βίας, την ίδια εποχή, που εσείς λέτε πολύ καλά, λέτε ότι τα δηλώνετε στον ΕΛΓΑ για να αποζημιωθείτε. Έτσι δεν είναι? Δεν είναι σίγουρο ότι θα αποζημιωθείς πάντα. Αν ο ΕΛΓΑ δεν κρίνει... Θέλω να μου πείτε, ναι, στην περιοχή που έχετε τις εγκαταστάσεις. Μάλιστα. Στην Πλαχάβα και στη Μιλιά, στο Μέτσο. Οι άλλοι, υπάρχουν γύρω σας και άλλοι κτηνοτρόφοι? Μάλιστα. Οι άλλοι κτηνοτρόφοι έχουν πάθει ζημιές? Τις έχουν δηλώσει? Όταν βρίσκεις το ζώο την επόμενη μέρα της δηλώνεις, άμα το βρεις το ζώο ή εξαφανιστεί και βρεις κόκαλα, ποτέ δεν περνάει και δεν φέρνεις στον ΕΛΓΑ, γιατί θα απορριπτεί σίγουρα και θα πληρώσει και 30 ευρώ παράβολο. Μπορείτε να μου πείτε 2 ανθρώπους που είναι εκεί δίπλα σας, οι οποίοι έχουν δηλώσει αυτό το πράγμα, για να δούμε αν όντως είναι έτσι, να ρωτήσουμε, να δούμε. Πάρα πολλοί υπάρχουν. Άμα θέλουν και ο θελός να δώσουν γιατί προσωπικά δεδομένα, ή ζητήστε τον ΕΛΓΑ της γύρω περιοχής πώς έχουν δηλώσει, γιατί εγώ δεν είμαι ούτε αρμόδιος ούτε καμία εξιοδότηση. Μπορείτε σαν επιτροπή να ζητήσετε στον ΕΛΓΑ γύρω από τη Βλαχάβα, τα χωριά και στη Βλαχάβα πώς τρώνε και να σας τα δώσει σίγουρα, γιατί εγώ δεν έχω τέτοιο θεσμική δύναμη να το ζητήσω. Μόνο για να βγάζετε εκατομμύρια έχετε δύναμη. Κυρία Πουλά, συνεχίστε. Δουλεύοντας. Δουλεύοντας εμάς. Οι άνθρωποι αυτοί που είναι γύρω σας είναι αρκετοί? Πώς είναι? Πάρα πολύ. Δηλαδή... Παντού συνορεύομαι με κοπάδια. Δεν είμαι μόνο εγώ κτηνοτρόφος στην περιοχή. Μπορεί να συνορεύομαι με άλλους 30 κτηνοτρόφους. Με άλλους 30 κτηνοτρόφους. Μάλιστα. Άρα είναι πολύ εύκολο δηλαδή να μάθουμε ποιοι έχουν πάει και έχουν δηλώσει στον ΕΛΓΑ ότι χάνονται. Ναι, να σας εξηγήσω. Σε εγωπρόβατα δεν θα δείτε φέτος, γιατί είναι κλεισμένα μέσα λόγω καραντίνας, απαγορεύεται να βγουν έξω, οπότε δεν παθαίνεις ζημιά από λύκο. Σε αγελάδες και σε άλογα που είναι έξω, παθαίνουν όλοι οι άνθρωποι ζημιά και το ξέρουμε. Εδώ μεταξύ μας λέμε πόσο σου έφαγε εσένα, πόσα μου έφαγε εμένα. Δεν μπορείτε να μας δώσετε 2 ονόματα, δηλαδή ότι ο τάδε και ο τάδε έχουν δηλώσει αυτό. Τώρα αυτό που μου κάνετε να δώσω 2 ονόματα, πώς θα δώσω 2 ονόματα? Σας είπα ξανά, είναι προσωπικά δεδομένα. Τι θα πω εγώ, ότι ο τάδε και ο τάδε και θα με βρίζουνε? Πόσες δηλώσεις κάνετε? Σας είπα, κύριε Γιακούλη, οι δηλώσεις που έχω κάνει είναι απειροελάχιστες σε όλες αυτές που έχουν γίνει σε όλη την Ελλάδα. Να απαντάτε μόνο σε αυτόν που σας ρωτά, που έχει δοθεί ο λόγος για να σας ρωτήσει. Δεν μου λέτε τώρα κάτι άλλο. Είπατε συνολικά ότι έχετε πάρει από τις επιδοτήσεις τα προηγούμενα χρόνια, όχι την τελευταία, τώρα δεν έχετε πάρει, είναι γύρω στις 620.000 ευρώ. Όχι 620, είπα 594-597. Κοντά, είναι κοντά στο 600. Το 20 όμως δεν το έχω πάρει. 600.000. Περίπου, ναι. Έτσι. Αυτό το έχετε πάρει σταδιακά στα τελευταία 6 χρόνια. 6 χρόνια. Μάλιστα. Έχετε, από ό,τι κατάλαβα, έχετε 11 κίνητα. Μάλιστα. Έτσι. Και έχετε και μια επιχείρηση
η οποία επιχείρηση πόσα αυτοκίνητα έχει, 31, 30, αν θυμάμαι καλά από την κυρία, από την σύντροφό σας, που τα είχε πει την προηγούμενη φορά εδώ. Να σας εξηγήσω, έχει 30 αυτοκίνητα τρέιλερ μαζί με μηχανάκια, δηλαδή όλος ο στόλος της είναι 30 αντικείμενα, τα οποία τα 2 είναι τρέιλερ για μεταφορά αυτοκινήτων και μηχανάκια, τα οποία τα 11 είναι μηχανάκια, δηλαδή 125 κυβικών σκούτερ, αυτά που νοικιάζουν τουρίστες μέσα για την πόλη. Ένα είναι αμάξι που είναι ακριβό, ένα Mercedes, και όλα τα άλλα είναι αμάξι 1.900-1.500 κυβικών, της αξίας από 9.000 μέχρι 18.000. Θέλω να μου πείτε, έτσι, έχουμε 6 χρόνια, έχετε πάρει 600.000. Μάλιστα. Τα έσοδά σας, αυτά τα 6 χρόνια, από τη δουλειά που κάνετε, πόσα είναι? Τα έσοδα μου. Τα έσοδά σας. Έσοδα. Τα έσοδα. Δηλαδή, πουλάτε το γάλα, πουλάτε το κρέας, πουλάτε το... Πόσα είναι, περίπου? Είναι, όπως έχω ξαναπεί, αρχίζουν από 70.000, 65 αναλόγως στη χρονιά, 55. Δηλαδή 6, 7, 48, άλλες 500.000. Τώρα δεν μπορώ να σου το πω απ' έξω, αλλά είναι εκεί περίπου. Δηλαδή ένα 100. Πώς το πάμε ένα 100? Λέω με 600 συν 500, ένα 100. Με τους τζίρους. Έτσι, με τους τζίρους. Έτσι θα το λέμε. Ένα 100 στα 6 χρόνια. Μάλιστα. Ωραία. Και σας έχουν δεσμεύσει ένα 270. Κάτι δεν κολλάει εδώ πέρα. Δηλαδή θεωρώ ότι είναι υπερβολικά τα χρήματα. Ούτε ένα μου κολλάει. Μάλιστα. Πουλάγατε αγελάδες, μοσχάρια, τα πουλάγατε, έτσι? Όταν εκτρέφεις αγελάδες ελευθέρας βοσχής πάχυσης, πουλάς. Μόνο αυτό μπορεί να κάνεις. Δεν μπορεί να δώσει γάλα. Μάλιστα. Έχετε προβεί σε αγορά το τελευταίο διάστημα, έχετε αγοράσει μοσχάρια από άλλο σημείο στην Ελλάδα? Από άλλους παραγωγούς? Ναι. Όχι. Δεν έχετε αγοράσει πουθενά? Δεν έχω αγοράσει γιατί αποφεύγω τις αρρώστιες και όπως έχω προπεί και θα ξαναπώ ποτέ η μονάδα Προσέχτε δεν τώρα, έχει αρρωστήσει. προσέχτε τώρα, τα μοσχάρια είναι άλλο. Δεν έχουμε καταλογικό, ούτε έχουμε... Έχει ο ζώδι. Έχει ο ζώδι, δερματίτιδα που έπαιξε και μπήκε μέσα στο κοπάδι, καταστράφηκε και αποζημίωση σε μία αγελάδα θα είναι 300 ευρώ και έχει καταχαθεί και δεν μπορεί να τα ξαναφτιάξει ποτέ. Συν που θα μολύνω όλους τους γύρω. Αποφεύγω να αγοράζω ζώα, μόνο αγοράζω ζώα με κτηνιατρική βεβαίωση, τα δαμάλια που λέμε, για γονιμοποίηση. Τελευταία φορά πότε αγοράσατε? Τι? Πότε αγοράσατε τελευταία φορά, δηλαδή πριν 5 χρόνια? Όχι τόσο πολύ, αλλά πριν 3 χρόνια? Κάθε 2 χρόνια πρέπει να αλλάζει το αίμα. Αλλιώς γίνεται αιμομιξία. Μάλιστα. Δηλαδή τελευταία φορά εσείς αγοράσατε το 2023. Ναι. Έτσι, για να συνολογιόμαστε. Μάλιστα. Τώρα, τα ζώα σας είναι, είναι βιολογικά, έτσι? Μάλιστα. Εκτρέφονται με τροφές που παράγω και αγοράζω κιόλας, ναι. Και με βιολογική καλλιέργεια δηλαδή. Τα χωράφια μου, ναι. Και τα ζώα. Τα ζώα είναι βιολογικής εκτροφής λέγεται. Η καλλιέργεια είναι τα χωράφια, η εκτροφή λέγονται τα ζώα. Μάλιστα. Λοιπόν, θα τελειώσω εδώ. Ευχαριστώ. Ωραία. Κυρία Πρόεδρε, θέλω 3 συμπληρωματικές ερωτήσεις να κάνω, παρακαλώ. Όχι, δεν έχουμε τον χρόνο. Γιατί έχετε κάνει ήδη, έχετε μιλήσει περισσότερο από όλους. Ναι, θέλω 3 ερωτήσεις να κάνω. Να είμαι δίκαια, έχει μιλήσει 2 λεπτά παραπάνω. Θέλω να προσώσω ο κύριος Αυλονίτης. Όχι. Πώς? Λοιπόν, όχι, κυρία Σιρεγγέλα, ποιος σας δίνει αυτό το δικαίωμα? Έχετε μιλήσει 38 Κύριε Μαγειρία, τον κύριο Καλφό. Δεν έχετε το λόγο, κυρία Κωνσταντοπούλου. Λοιπόν, κύριε Μάρτης. Μπλεκόμενοι! Είμαι μπλεκόμενη. Είστε μπλεκόμενοι. Να καταγραφεί στα πρακτικά γιατί θα προχωρήσουμε. Λοιπόν, κύριε Μάρτης, μ' ακούτε? Κύριε Μάρτης, εδώ σε μένα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ για την κατάθεσή σας. Μέσα στις επόμενες μέρες θα σας καλέσουν από τη Γραμματεία για να υπογράψετε τα πρακτικά. Θα ήθελα λοιπόν... Αυτό θα σας... Στο μικρόφωνο παρακαλώ.
Μπορεί να έρθω αύριο Το γιατί... Καλφούτσο τον ξέρετε? Όχι. Μην απαντήσετε. Τον Χλίκα? Δηλαδή δεν έχει τον Μπορεί λόγο να η κυρία έρθω αύριο, Κωνσταντοπούλου. Τον Ντογκούλη? Έχει μιλήσει, η κυρία Κωνσταντοπούλου έχει μιλήσει από 15 λεπτά που δικαιούται, έχει μιλήσει 38. Λοιπόν, ό,τι ερωτήσεις ήταν να κάνει, τις έχει κάνει. Παρακαλώ. Να έρθω αύριο γιατί... Τον Ντογκούλη τον ξέρετε? Έχει επικίνδυνα καιρικά φαινόμενα και πρέπει Απαντήστε. Ναι, μπορείτε. Τον Ντογκούλη τον ξέρετε? Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ. Παρακαλώ να καταθέσετε, να δώσετε... Ναι, τώρα θα τα πούμε. Ό,τι είναι έγγραφα έχετε και θέλετε να τα δώσετε τώρα, όπως επίσης και αυτά που σας... και αύριο μπορείτε. βγάλω από το λογιστή μου και θα τα Τον Ντογκούλη τον ξέρετε? Απαντήστε. Λοιπόν, Απαντήστε, κύριε. Έχει απαντήσει ήδη, κυρία Κωνσταντοπούλου. Το Απαντήστε, είπα προηγουμένως. κύριε. Ναι. Ό,τι είναι να καταθέσετε αυτό και δεν το- όλα τα έγγραφα. Είναι τα συμβόλαια από τα Επίσης, χωράφια, είναι. σας έχει δώσει ο κύριος Σαυλονίτης Τον Ντογκούλη. σας έχει δώσει ο κύριος Σαυλονίτης κάτι το οποίο είστε στην Επιτροπή. Κύριος, και να δούμε αν έλεγα αλήθεια ή αν έλεγα ψέματα. Αυτό εννοείται επιδοτήσεις Σας έχω φέρει την δικογραφία και τις αποδείξεις ότι έχετε πάρει αυτά τα λεφτά. Συγγνώμη, αυτό το χαρτί μου αφήστε. Αυτό. Όχι, είναι Ολόκληρη ένα... απόφαση σας έδωσε. Σας έδωσα χαρτιά πολλά, κύριε, από την Εκεί δικογραφία. πάνω είναι. Και κάντε ότι δεν το Μήπως πήρατε. το μαζέψατε με τα χαρτιά, κυρία Μάρτη. Μάζεψε το μάγος. κατέφυγε. Είναι λίγο μεγάλο, αλλά θα χρειαστείτε να το αναγνώσετε. Κύριε Μάρτης, μήπως Είναι να τα το αποδεικτικά μαζέψατε μαζί με στοιχεία τα που χαρτιά. πήρε 157.000 κλπ. Που λέγαμε. θυμάστε? Αφήσατε όλο αυτό το έγγραφο σε μένα. Όλοι αυτό Είναι που... πολλά χαρτιά, δεν είναι μόνο αυτά. Δεν ήταν συνδεμένα. Και μου υποσχεθήκατε ότι θα μου φέρετε μια βεβαίωση από τα λαχεία, από τις εταιρείες των λαχείων. Ότι δεν κερδίσετε λαχείο. Σίγουρα. Καλώς. Λοιπόν, Μπορεί να κάνει όμως και σε 5-10 Δεν μέρες. θέλω από τον καλώς, ΟΠΑΠ, εντάξει. κύριε. Κυρία Αυλονίτη, σας παρακαλώ. Το Έχουμε κρατικό τελειώσει. λαχείο, Λοιπόν, ΟΠΑΠ, το έχει, αν το έχει ο ΠΑΠ, το κρατικό λαχείο, έχει το ο ΠΑΠ εκείνα. λαχείο το εθνικό, το Ποιος έχει ο το ΠΑΠ. Ποιος το έχει, δεν ξέρω και δεν έχω κερδίσει. Ποιος το έχει αυτό το γράφημα. σας παρακαλώ, πιστεύω δηλαδή ότι μην όλα μπαίνουμε σε Τα αυτές τις κυρία λογικές. μου, κυρία Πρόεδρε, ζήτησα κάτι το οποίο δεν θα μου το φέρει και είπε Θα σας το φέρω, Και κυρία είπε- Αυλονίτη, από όπου και να το βρείτε, να βρείτε από ποια εταιρεία θα πάρετε βεβαίωση ότι τη λαχεία από την εταιρεία αυτή δεν κερδίσατε. Συγγνώμη Πώς να το σας κάνω δώσω? μια υπεύθυνη δήλωση μέσα στον κόβ να το πάρετε αφού Υπεύθυνη σας πω, δήλωση. να το φέρω. Μάλιστα. Όχι, Λοιπόν, δεν όσο είναι. μετράει η Να μας υπογραφή φέρετε σας. βεβαίως. Η γυναίκα σας, η σύντροφό σας είπε Ελάτε. εδώ ότι Κυρία κερδίσατε Αυλονίτη. λαχείο. Δεν είναι το κίνο Μακάρι λαχείο. να το είχα κερδίσει, κύριε Ή Αυλονίτη, και το να ήταν και προπό, 5 κύριε. και 10 και 20 εκατομμύρια. Γιατί να το κρύψω. Λοιπόν, κύριε Αυλονίτη, κύριε Μάρτυρ, λοιπόν, οι μάρτυρες της επόμενης εβδομάδας για την 5η 11 Δεκεμβρίου και ώρα 10 είναι ο κύριος Γιώργος Ξυλούρης, αγρότης παραγωγός. 5η 11 Δεκεμβρίου, ώρα 10, ο κύριος Γιώργος Ξυλούρης, αγρότης παραγωγός. Παρασκευή 12 Δεκεμβρίου του 2025, ώρα 9, ο κύριος Εμμανουήλ Χνάρης, βουλευτής Πασόκ, κινήματος Αλλαγής, πρώην Αντιπεριφερειάρχης Κρήτης, και ώρα 12, ο κύριος Χρήστος Μπουκόρος, βουλευτής Νέας Δημοκρατίας.